50 languages. 7. 7. Αριθμοί. Αριθμοί. Εγώ μετράω. Εγώ μετράω. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Εγώ μετράω ως το 3. Εγώ μετράω ως το 3. Εγώ συνεχίζω να μετράω. Εγώ συνεχίζω να μετράω. 4, 5, 6. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7, 8, 9. Εγώ μετράω. Εγώ μετράω. Εσύ μετράς. Εσύ μετράς. Αυτός μετράει. Αυτός μετράει. 1. Ο πρώτος. 1. Ο πρώτος. 2. Ο δεύτερος. 2. Ο δεύτερος. 3. Ο τρίτος. 3. Ο τρίτος. 4. Ο τέταρτος. 4. Ο τέταρτος. 5. Ο πέμπτος. 5. Ο πέμπτος. 6. Ο έκτος. 6. Ο έκτος. 7. Ο έβδομος. 7. Ο έβδομος. 8. Ο όγδοος. 8. Ο όγδοος. 9. Ο ένατος. 9. Ο ένατος. Παρακαλώ πηγαίνετε στο www.book2.de για τα κείμενα και το βιβλίο.